δεν θα ήταν πραγματικότητα ή δεν θα ήταν τουλάχιστον τόσο ωραίο αν κάποιοι άνθρωποι δεν με είχαν βοηθήσει. Και μάλιστα με βοήθησαν πολύ. Λοιπόν, θα ήθελα να σας ανταμείψω, να ξεκινήσω σε έναν να δίνουμε τα δώρα. Καλημέρα. Η Εύη με βοήθησε στο στήσιμο όλων των γραφικών που χρειάστηκα για το promotion του βιβλίου στο Facebook και συνεχώς να βοηθάει με τη διαφήμιση του βιβλίου και όπου εργάζεται και μέσα από φιλικούς κύκλους. Και την ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας αφιερώνω αυτό το βιβλίο και αυτό το δώρο. Το βιβλίο έχει κάποιες κομμένες σκηνές και κάποιες από αυτές επειδή δεν είναι η ειδικότητά μου, είχα λίγο πρόβλημα να βεβαιωθώ, δεν ήμουν βέβαιος αν είναι απόλυτα σωστές. Δίπλα μου έχω την Όλγα, τη Μουρτζούκου, η οποία, χωρίς να με ξέρει καθόλου, της έδωσα ένα κείμενο 15 σελίδες, της ζήτησα να το διορθώσει και το έκανε. Μου είπε με πολύ λεπτομερή τρόπο που ακριβώς έκανα λάθος ή που έπρεπε να γίνω πιο συγκεκριμένος και όλο αυτό έτσι χωρίς να περιμένει τίποτα από μένα. Λοιπόν, γι' αυτό είναι και τιμή μου που εργάζεται σήμερα δίπλα μας και θα ήθελα να της δώσω αυτά τα δώρα. Λοιπόν, επόμενη ανθοδέσμη και αυτό το βιβλίο είναι αφιερωμένα στο ηρωικό Δεσποινάκι που καταφέρνει γιατί έχει τον αδερφό μου. Πιστεύω είναι η ηρωίδα μόνο και μόνο γι' αυτό. Την ευχαριστώ για την παρουσίασή της και για την παρουσία της βέβαια εδώ. Λοιπόν, να σου δώσω και το δώρο σου. Κύριος Γελπούρας. Δεν είναι λουλούδια, είναι άντρας. Αυτό το υπέροχο εξώφυλλο το έχει σχεδιάσει αυτός ο νεαρός κύριος. Το έκανε σε μία καταπληκτική αφίσα. Να σας πω ότι είχα φτιάξει το βιβλίο και είχα μέσα μου πολλή αγωνία. Τι θα μπει στο τέλος εξώφυλλο. Είχα ετοιμάσει κάτι. Δεν ήμουν όμως γραφίστας, δεν ήμουν ικανοποιημένος με αυτό που εγώ μπορούσα να κάνω. Και αυτός ο άνθρωπος βέβαια με ξεπέρασε γιατί είναι επαγγελματίας και όχι μόνο είναι επαγγελματίας, αλλά είναι και καλλιτέχνης. Είναι πραγματικά καλλιτέχνης, αξίζει πάρα πολλά και είμαι σίγουρος ότι το μέλλον του θα συνεχίσει να είναι το ίδιο επιτυχημένο, όπως είναι αυτό το πολύ ωραίο εξώφυλλο που βλέπετε.
φίλη μου Λένα είναι δασκάλα και έχει τα παιδιά που δίνουν σήμερα εξετάσεις. Θα έρθει ο Ζόλης για να πάρει το δικό τους δώρο. Ζόλης. Η ειδικότητα της Ελένης είναι η ιατρική και η νοσηλευτική. Χρειαζόμουν κάποιες πληροφορίες. Όταν τραυματίζεται κάποιος ήρωας, θα πρέπει να ξέρω αν αυτό που έχω γράψει θα πρέπει να το σκοτώσει, θα πρέπει να το αφήσει ζωντανό. Λοιπόν, και αυτό ήταν πολύ σημαντικό για μένα. Λοιπόν, να δώσω αυτά τα δώρα για να μεταφερθούν. Ο πιο επικός καλλιτέχνης της ελληνικής σκηνής, ο κύριος Ρουγκούλιας, να πλησιάσει. Ηθοποιός, ο καλύτερος τυπογράφος στην Ελλάδα, φτιάχνει κόμικ, κάνει λίγο πολύ κάνει τα πάντα αυτός ο άνθρωπος. Τον βλέπετε, είναι πολύ απλός, είναι σεμνός, είναι μεγάλη αρετή αυτή. Εγώ δεν λίγο. Να σου πω.